δόξον Κύριε το λαόν σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάκων διά του σταυρού σου πολίτε. Παρότι είμαστε στην καρδιά του φθινοπόρου, φέρνουμε σήμερα την άνοιξη στο Μουσείο της Λίμνης στο Ιεράνης με την προσδοκία και τη βεβαιότητα πλέον ότι ο χώρος του πλήρους ανανεωμένου μουσείου θα αποτελέσει το ιδανικό πόλο έλξης για τους επισκέπτες. Φέρνουμε την άνοιξη στο Μουσείο Λίμνης γιατί ουσιαστικά το ξαναφτιάξαμε, το επισκευάσαμε, το ανακαινήσαμε και το πλουτούσαμε με νέα πολιτιστικά και καλλιτεχνικά στοιχεία, διευρύνοντας πολυθεματικά το αντικείμενο της λειτουργίας του. Έχουμε δημιουργήσει μια μόνιμη οικαστική έκθεση, εφαρμόζουμε δύο πολιτικά μουσιοπαιδαγωγικά προγράμματα για μαθητές σχολείων που θα στηρίζουν τις εκπαιδευτικές τους δραστηριότητες μαζί με το ειδικά διαμορφωμένο χώρο για την περιβαλλοντική τους εκπαίδευση. Η πόρτα του μουσείου ανοίγει διάπλατα και για τους μαθητές αλλά και για όλους τους επισκέπτες και τους δημότες μας που ενδιαφέρονται για την φυσιογραφία της περιοχής. Η φύση, ο πολιτισμός, η παράδοση και η παραλίμνια ζωή δένουν αρμονικά στις εκθέσεις φωτογραφίας που θα δούμε σε λίγο και κάθε ανακαινισμένη αίθουσα αποκαλύπτει με ζωντάνια τις σελήνες ιστορίας της λίμνης και των ανθρώπων της. Όλος αυτός ο πλούτος βρίσκεται συγκεντρωμένος μέσα στους χώρους του μουσείου για να το γνωρίσουμε, να έρθουμε σε ζωντανή επαφή με την ιστορία του και να κρατήσουμε στη μνήμη μας όμορφες εικόνες από μια κριτική περιοχή που υποφέρει εδώ και πολλά χρόνια από ερήμωση και από την αδιαφορία της πολιτείας. Ταγμένη στο βαρύ καθήκον να φυλάτει Θερμοπύλες η δημοτική μας αρχή, χωρίς να έρχεται σε παχιά και ωραία λόγια, δούλεψε και έβαλε τις δυνάμεις της για την πραγματική αξιοποίηση του Μουσείου Λίμνης. Διέθεσε οικονομικούς και ανθρώπινους πόρους για την κανονική λειτουργία του και τη μεγαλύτερη επισκεψιμότητά του. Παραδίδουμε στους δημότες μας ένα σύγχρονο, ένα ανακαινισμένο μουσείο που δεν στάζει, που δεν έχει υγρασίες, γιατί διαθέσαμε τα χρήματα του Ιντερεκ σε υποδομές για τη στεγανοποίηση του χώρου και την προμήθεια νέου ηλεκτρονικού εξοπλισμού που το κάνει περισσότερο ελκυστικό στους επισκέπτες. Η βελτίωση της αισθητικής και καλλιτεχνικής όψης του μουσείου έγινε με δημοτικά έσοδα. Στο νέο Ιντερεκ, που περιλαμβάνει τη συνολική διαχείριση του παραλίμνιου χώρου, εμείς από την πλευρά μας καταφέραμε και εντάξαμε τη διαμόρφωση του αύριου χώρου του μουσείου, έργο το οποίο σύντομα θα δημοπρατηθεί. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους όσους εργάστηκαν για το μουσείο, στην επιμορφωτική κριτική που υλοποίησε το έργο, στους υπηρεσιακούς παράγοντες και στους δημοτικούς υπαλλήλους. Θέλω να εξάρω την προσφορά της προσταμένης του Τμήματος Προγραμματισμού που πρέπει να το ξέρετε υπάρχει απευθείας στο γραφείο του Δημάρχου, την κυρία Σπανού Ελευθερία και τους συνεργάτες της. Θα ήταν παράληψη όμως να μην ευχαριστήσω και τον ακάματο και ακούραστο εργάτη του πολιτισμού, τον Δημήτρη τον Τζαντάκη, τον Αντιδήμαρχο, ο οποίος παίζει ένα πολύ σημαντικό και μεγάλο ρόλο στα πολιτιστικά δρόμενα του Δήμου μας. Καταλήγοντας, με τις προσεγμένες παρεμβάσεις που έχουν γίνει με χρηματοδότηση 300.000 ευρώ από το πρόγραμμα Ίντερεκ και από τα δημοτικά έσοδα, το Μουσείο της Λίμνης από την εγκατάλειψη και την αφάνεια περνά σε μια νέα περίοδο. Σε μια περίοδο ανάπτυξης και εξωστρέφειας. Τα αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας θα γίνουν άμεσα ορατά στη Δοϊράνη και στους κατοίκους της που θα δουν την περιοχή και το μουσείο να αρχίζει σε σχολικό, πολιτιστικό και φυσιογραφικό τουρισμό. Και το χαμόγελο θα ξαναρθίσει. Αυτή είναι η δική μας ανταμοιβή ως Δημοτική Αρχή που αθόρυβα, χωρίς φαφαρισμούς και εξάρσεις, εκτελεί και υλοποιεί το έργο της επάνω σε θέματα πολιτισμού.
Σας ευχαριστώ πολύ. Το Μουσείο Λίμνης έγινε από όλους μας για όλους και για την τοπική κοινωνία, όπως πολύ ορθά προανέφερε ο κύριος Δήμαρχος. Οι κάτοικοι της περιοχής, οι τοπικές επιχειρήσεις που είναι παρόντες, το γνωρίζουν καλύτερα και προσπαθούν εδώ πέρα στα σύνορα, όντως μαζί με την ύπαρξη και την παρουσία του Δήμου μας, να το συνεχίσουν αυτό. Όμως, αυτή η εξέλιξη, η πολύ σημαντική που έχουμε σήμερα, δεν έμεινε αναπάντητη από ανθρώπους που δεν είχαν κάποια ιδιαίτερη σχέση με το Μουσείο Λίμνης. Ήδη, η Γενική Διευθύντρια του Υπουργείου Πολιτισμού, η Πολυξένη Βελένη, στο κομμάτι των αρχαιοτήτων και της πολιτιστικής κληρονομιάς της Ελλάδας συνολικά, μας έχει προσφέρει, επειδή είναι και ζωγράφος, ένα πολύ ωραίο έργο δωρεά, τη Λίμνη Δοϊράνη, για το μουσείο μας. Επίσης, πραγματικά θέλει τη χειροκρότημα, γιατί αγαπάει το τόπο μας. Επίσης, ο Σύλλογος Ήριδα του Κιλκής, ένας πολύ αξιόλογος σύλλογος που έχει και τμήμα κεραμικής, φιλοτέχνησαν και δημιούργησαν ένα κεραμικό έργο τέχνης με θέμα Μουσείο Λίμνης Δοϊράνης και το προσφέρουν στη Λίμνη, στο μουσείο μας. Αυτή είναι η εξέλιξη, αυτό θέλουμε. Και βέβαια, είναι τα παιδιά ανάμεσά μας από το ΚΔΑΠ Αλέξανδρος που ήρθαν να παίξουν εδώ, να χαρούν τη Λίμνη, να χαρούν τη φύση και να διασκεδάσουν, γιατί ο κύριος σκοπός έχει μέσα να κάνει και με το κομμάτι της εκπαίδευσης μέσα στη φύση. Και οι σύλλογοι της περιοχής που θα χορέψουν σε λίγο, όμως επειδή... το ενός λεπτούς είχε να κρατήσουμε, έτσι. Έγινε. Πέρασε. Είναι η πολιτιστική σύλλογη του Σίγμα Συγγνωμουργιών των Μπέλες που θα χορέψει ποντιακά. Ο πολιτιστικός σύλλογος Μακεδόνες Συνεργοφύτου που θα χορέψει Μακεδονία. Θα ξεκινήσουμε όμως με έναν νέο σύλλογο της πόλης μας, του Κιλκής, το Χορονό Εγκύκλειος Κίνηση, που πραγματικά έχω την εντύπωση ότι και εσείς θα εντυπωσιαστείτε. Και ο Στέφανος Επιτρόπου.
Οι φωτογραφίες που εκτίθενται στην έκθεση φωτογραφίας μέσα στη μόνιμη εικαστική που αποτελούν τμήμα αυτής είναι του Τερζενίδη του Κωνσταντίνου, συντοπίτη μας από εδώ. Τη συντήρηση βάρκας και ξυλουργικές κατασκευές τις έχει κάνει ο Γιάννης του Βασιλείου. Τεχνική βοήθεια έχει παρέχει ο Ιάσου Βουτουλικτήδης και υπάρχουν προσφορές, δίχτυα και ξύλινο πι. Με τους χώρους από τη δεξιά μεριά και που μπορούμε να κινηθούμε προς τα εκεί, βλέπουμε το κομμάτι που αφορά στο πλαίσιο της λίμνης, βλέπουμε δηλαδή τον τόπο που γέννησε τη λίμνη, στο πούμε έτσι. Όλα τα πολιτιστικά δομία και όλα τα μνημεία του τόπου, για να μην κάνουμε, μπαίνουν να συναντήσουν τελικά τη λίμνη του Ιράνη. Άρα είναι σαν μια κίνηση από το γενικό προς το ειδικό, μετά δηλαδή θα κάνουμε ένα zoom στην άλλη μεριά του μουσείου. Βλέπετε διάφορα μνημεία, διάφορους σταθμούς που ευρύτε χώρο της λίμνης του Ιράνη. Οι φωτογραφίες όπως είπαμε όλες είναι του Κώστα του Τερζενίδη. Κώστα του Τερζενίδη εδώ. Δωρεά του κύριου Τερζενίδη. Δωρεά του κύριου Τερζενίδη. Λοιπόν, το ας πούμε πανόραμα στο βάθος αποτυπώνει, δείχνει σημαντικά σημεία και στην πόλη του Κιλκής και στον περιβάλλοντα χώρο. Μηνύα αρχαιολογικού ενδιαφέροντος, περιβαλλοντικού κτλ.